Σας καλησπερίζω σε αυτή την ομιλία του καθηγητή Δημήτρη Κουραντά. Θεωρώ πάρα πολύ μεγάλη τιμή να είμαι εγώ αυτή που θα κάνει την εισαγωγή για τον κύριο Κουραντά, ο οποίος είναι καθηγητής management στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ταυτόχρονα όμως είναι και συγγραφέας, με ένα πάρα πολύ γνωστό στο ευρύτερο κοινό όλα σου τα άμαθα, μα ξέχασα μία λέξη, το οποίο ήταν ένα από τα πλέον ευκόλυτα βιβλία. Βέβαια, η δική μου γνωριμία με τον κύριο Κουραντά έχει γίνει μέσω του άλλου βιβλίου που μιλούσε για την ηγεσία. Και πρέπει να πω ότι υπήρξε καθοριστικό αυτό το βιβλίο, γιατί ο κύριος Κουραντάς ήταν από τους πρώτους που με έκαναν να δω και να διαχωρίσω την ηγεσία από το management. Και να δω ότι αυτό που λείπει από την πατρίδα μας και γενικότερα από την επιχειρηματικότητα δεν ήταν οι μάνατζερ, αλλά οι ηγέτες. Είναι διευθυντής σε 2 μεταπτυχιακά προγράμματα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Τα προγράμματα αυτά είναι Executive MBA και στη διοίκηση ανθρωπίνου δυναμικού. Πρέπει βέβαια να τονίσουμε εδώ ότι αυτό το πρόγραμμα του Executive MBA είναι ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Και αυτό χάρη στις προσπάθειες του κ. Κουραντά. Να προσθέσω ότι το είδος του και η αποφασιστικότητά του για να βελτιώνεται η ζωή μας και να βελτιώνεται η επιχειρηματικότητα, καθώς επίσης και η ανθρωπιστική μας ανάπτυξη, τον οδήγησε στη δημιουργία του κόμματος Κοινωνία Αξιών, που είναι πρόεδρος, ένα κόμμα που συμμετέχει στις ευρωεκλογές με τον τρίπτυχο ενότητα, ανάπτυξη, πολιτισμός. Θα καλέσω λίγο τον Δήμαρχο να πει έναν χαιρετισμό και θα συνεχίσει ο κύριος Κουραντάς να μας εισάγει σε καινούργια πράγματα που δύσκολα τα πούμε, γιατί όλοι μένουμε πάντοτε σε αυτά που συνηθίζονται να λέγονται και δεν ανοίγουμε τα αυτιά μας, δεν ανοίγουμε τη σκέψη μας στα καινούργια που έρχονται και που ζητάνε οι εποχές. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, κύριε Παπάκης Ανέστη. Θέλω να σας ευχαριστήσω που βρίσκεστε εδώ κοντά μας, αλλά ιδιαίτερα θέλω να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω τον καθηγητή τον Δημήτρη τον Κουραντά, τον φίλο του Δημήτρη τον Κουραντά, που είναι εδώ κοντά μας και που θέλει να μετακίσει σε εμάς τις γνώσεις του και με εκείνον τον υπέροχο και γλαφινό τρόπο που έχει, ώστε πολλά από αυτά που είναι τόσο δυσνόητα να γίνονται κατανοητά μέσα από τη διάλεξή του. Ο Δήμος μας, όπως ξέρετε, προσπαθεί με κάθε τρόπο να δημιουργήσει τέτοιες ευκαιρίες γνώσης. Γίνεται και μάλιστα την Τετάρτη θα έχουμε συνέχεια στο σεμινάριο της αστροφυσικής. Υπήρξαν και πολλά άλλα τα οποία έχουν γίνει, δεν έχει σημασία να σας κουράζω. Να είστε καλά, περιμένουμε τον Δημήτρη να μας πει όλα τα οποία θα υπάρχουν χρήσιμα. Στον κύριο Κανταρά για την τιμή που με έκανε να με καλέσει και στην Διόνη τη Σιγάλα. Ένα μεγαλύτερο ευχαριστώ βέβαια οφείλω σε εσάς που με τιμάτε με την παρουσία σας. Να πω και καλή επιτυχία, Δημάρχε, και σε εσένα. Διόνη, εκ των υστέρων, αφού είχατε κλείσει αυτή τη διάλεξη, θα είναι και υποψήφια κοινοβουλευτική με την Κοινωνία Αξιών. Να την στηρίξετε. Αν πιστείτε από αυτά που θα πω, βέβαια δεν θα μιλήσω εδώ ως πολιτικός, θα μιλήσω ως καθηγητής.
το θέμα θα είναι θεμελιώδης νοημοσύνης για προσωπική και επαγγελματική αποτελεσματικότητα. Θα καταλάβετε τι εννοώ σε αυτό, αλλά πριν θα ήθελα να ξεκινήσω με μια σειρά από βιβλία που έγραψε για το ευρύ κοινό, όχι η ηγεσία του management, που έχουν ένα κοινό παρανομαστή όλα. Έχουν, θα έλεγα, μία αιμονή. Τα δεπερνάει όλα αυτά τα βιβλία. Και αυτή η αιμονή μου είχε δημιουργηθεί από τη μητέρα μου πολύ μικρός. Η μητέρα μου δεν αγράφεται, δεν ξαναγράφει, και ως εκ τούτου πίστευε πάρα πολύ στην πείρα. Έλεγε, αν παιδάκι μου είναι στην πείρα σου να γίνεις καθηγητής πανεπιστημίου, θα γίνεις. Αν δεν είναι, δεν θα γίνεις. Αν είναι στην πείρα σου να παντρευτείς νέες παιδιά, θα παντρευτείς νέες παιδιά. Αν δεν είναι στην πείρα σου, δεν θα κάνεις παιδιά. Δεν άντεγα στη σκέψη ότι η ζωή μου ήταν γραμμένη σε κάποιες σελίδες κάποιου βιβλίου. Όταν μεγάλωσα λίγο περισσότερο, κατάλαβα τι διαφορά υπάρχει μεταξύ του μοιραίου και του πεπρωμένου. Το μοιραίο είναι να καθορίσει τη ζωή σου η μοίρα. Το πεπρωμένο είναι το αναπόφευκτο των συνεπειών των δικών μας επιλογών και πράξεων. Όταν μεγάλωσα λίγο παραπάνω, είχα διαβάσει ένα ωραίο βιβλίο ενός Γάλλου του Αλμπέρ Καμί, που έλεγε η ζωή του ατόμου, του Δήμου, της κοινωνίας, της χώρας, είναι το άθροισμα των επιλογών μας. Με ενοχλούσε αυτό, γιατί δεν είμαστε παντοδύναμοι ανεξάρτητοι. Ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο περιορισμούς. Γι' αυτό μου άρεσε περισσότερο, έχει περισσότερη δημόσια αλήθειας, η ρίση του Έρικ Φρόντ, ενός μεγάλου κοινωνικού φιλοσόφου στην Αμερική, παλαιότερες δεκαετίες, που έλεγε είμαστε το αποτέλεσμα της ιστορίας, δεν διάλεξα εγώ από ποιους γονείς θα γεννηθώ, σε ποια χώρα κλπ. Και όπως έλεγα μικρός και αρχαιολογώντας, γεννήθηκα σε λάθος χώρα, σε λάθος εποχή και σε λάθος τάξη. Θα ήθελα να γεννηθώ σε άλλη εποχή, σε άλλη τάξη και σε άλλη χώρα. Αστείευομαι. Αυτό σημαίνει ότι πολλά πράγματα μας θα καθορίσουν οι άλλοι. Γράφουμε την ιστορία οι άλλοι. Αλλά ταυτόχρονα γράφουμε και εμείς την ιστορία. Και αυτό είτε το πρώτο είτε το δεύτερο. Και σε σχέση με το μοιραίο, η αιμονή των βιβλίων είναι η λέξη επιλογή. Πράγμα, δεδομένων των περιορισμών από το περιβάλλον μας και από τους εαυτούς μας. Είμαστε αποτελέσματα των δικών μας, των συνεπειών των δικών μας επιλογών. Δηλαδή, γράφουμε το πεπρωμένο μας. Δεδομένο πάντα των περιορισμών. Αυτό για να το κάνουμε, για να κάνουμε σωστές επιλογές και να ζήσουμε τη ζωή μας επιτυχημένα, αποπιθοποιώντας την αποτυχία. Για μένα επιτυχία είναι να ζει κανείς τη ζωή του όπως γουστάρει να τη ζήσει. Να ζήσει αυτός τη ζωή του και να μην αφήσει να τη ζήσουν οι άλλοι. Δεν είναι ούτε η δόξα, ούτε τα χρήματα, ούτε όλα αυτά. Και σε αυτά κάναμε ένα μεγάλο λάθος που τότε για ένας μεγάλος φιλόσοφος, ο Σοπενχάουερ. Και εδώ το λάθος. Κάναμε θεότητα τον καταναλωτισμό υλικών αγαθών και την απόκτηση υλικών αγαθών. Αλλά αυτό μας έλεγε ο Σοπενχάουερ είναι όπως το νερό της θάλασσας. Όσο περισσότερο πίνεις, τόσο περισσότερο διψάς ακριβώς. Άρα για να ζήσουμε όπως θέλουμε εμείς τη ζωή μας, όσο γίνεται καλύτερα, όπως ο καθένας γνωρίζει, χρειάζεται να κάνουμε σωστές επιλογές και να τις υλοποιήσουμε αποτελεσματικά. Αυτό για να το πετύχει κανείς, χρειάζεται 3 σημεία νοημοσύνης. Τώρα, γιατί λέω 3 σημεία, το καταλάβετε στο τέλος. Ξέρετε, η θεωρία για τους ευφυείς ανθρώπους έχει καταρρευθεί από πρώτη. Υπάρχουν περισσότερες ευφυίες. Για παράδειγμα, κάποιοι έχουν μουσική νοημοσύνη. Αυτοί τους πιάνει ήλιος που εμείς δεν μπορούν να τους πιάσουν. Κάποιοι έχουν κιναισθητική νοημοσύνη. Κάνουν το σώμα τους όπως θέλουν. Κάποιοι έχουν νοημοσύνη του λόγου. Κάποιοι τον αριθμό, μαθηματική νοημοσύνη. Κάποιες από αυτές τις νοημοσύνες αφορούν τους ειδικούς. Η μουσική νοημοσύνη τη χρειάζεται αυτός που θέλει να γίνει συνθέτης, μουσικός κλπ. Την γλωσσική νοημοσύνη αυτός που θέλει να γίνει συγγραφέας, δεν ξέρω τι. Υπάρχουν και κάποιες από αυτές είναι έρθιμες. Το αυτό είναι έρθιμο, έτσι αυτή.
Κάποιες όμως είναι επίπτυτες. Τις αναπτύσσουμε. Τις αποκτούμε μέσα από τη ζωή μας. Υπάρχουν λοιπόν 3 νοημοσύνες που είναι επίπτυτες, δεν είναι εύθυνες και δεν αφορούν τους ειδικούς, μας αφορούν όλους για να κάνουμε σωστές επιλογές και να τις υλοποιήσουμε αποτελεσματικά και να ζήσουμε τη ζωή μας όπως θέλουμε να τη ζήσουμε. Ποιες είναι αυτές? Πρώτον είναι η υπαρξιακή νοημοσύνη, στη συνέχεια θα μιλήσω για την κοινωνική νοημοσύνη, τη λογική νοημοσύνη και στη συνέχεια για την κοινωνική νοημοσύνη και στο τέλος θα πω για την τέταρτη. Στην υπαρξιακή νοημοσύνη είναι, νομίζω, βασική νοημοσύνη για να κάνουμε σωστές επιλογές και να τις υλοποιήσουμε αποτελεσματικά για να έχουμε περισσότερες πιθανότητες να ζήσουμε αυτή τη ζωή έτσι ούτως ώστε όταν φτάσουμε στο τέλος να μην αισθανόμαστε ότι ζήσαμε μία απλή ζωή. Έτσι. Η υπαρξιακή νοημοσύνη έχει πολλά πράγματα. Θα πω δύο βασικά συν ένα τώρα για την κρίση, το τελευταίο τέτοιο. Το πρώτο που θεωρώ ουσιαστικό στοιχείο της υπαρξιακής νοημοσύνης είναι πολύ παλιό. Μας το πήραν οι Αμερικάνοι και μας το κάναν στην αισθηματική νοημοσύνη. Είναι αυτογνωσία, το γνώρισε αυτό. Στα πλαίσια αυτής της νοημοσύνης, πολύ βασικό στοιχείο θεωρώ να έχει κανείς ξεκάθαρες αξίες. Τι αξίζει για μας από μια σχέση, από τη ζωή, από ένα επάγγελμα, από ένα φίλο, από ένα σπίτι, από οτιδήποτε. Το θεωρώ σημαντικό γιατί αν δεν έχουμε ξεκάθαρες αξίες, δεν μπορούμε να κάνουμε σωστές επιλογές για μας, για αυτούς που αγαπάμε και να τις υλοποιήσουμε αποτελεσματικά. Και εδώ θα μείνω. Καταρχήν να πω ότι από τότε που έγραψα πριν 4 χρόνια από όλα σου πράγματα, αυτό πήγε πάρα πολύ καλά, που είναι σε 200.000 αλήθειες να τη συνεχίζει, και ως εκ τούτου ήρθαν πολλοί άνθρωποι να με συμβουλευτούν. Δεν κάνω αυτή τη δουλειά επειδή χρήμαστε. Αλλά όποιος θέλει το δουλεύω όταν μπορώ. Μετανιωμένοι άνθρωποι, με σπουδές, με επαγγέλματα, μετανιωμένοι για τις επιλογές που έχουν κάνει στη ζωή τους. Κοινή αιτία όλων αυτών των λάθος επιλογών ήταν ότι δεν ήταν ξεκάθαρες τις αξίες. Μία κυρία είχε κάνει 40 χρονών, 4ο γάμο, με έναν κύριο 70. Λέω, περιορίσω, σου κολογηθώ. Θα φοβούσε να σκαλάκι. Λέει, ξέρεις, έκανα και παιδί μαζί του. Περιορίσω, σου κολογηθώ. Είχε παιδιά. Λέει, ναι, αλλά ξέρεις κάτι, διότι μετά από 3 μήνες που γεννήθηκε το παιδί, χωρίσαμε σαν τα σκυλιά και δεν πρόκειται να ξαναδεί ποτέ το παιδί. Αυτό το παιδί θα μεγαλώσει χωρίς πατέρα. Της λέω, το πρόβλημά σου είναι ότι είσαι συγκεκριμένες στις αξίες. Λέει, τι εννοείς? Λέω, μπερδεύεις τους γκόμενους και τους συζύγους. Αυτό πέρασε. Αυτή είναι η ζωή. Γιατί αυτό? Γιατί οι αξίες μας, σαν άτομα, σαν ομάδα, σαν χώρα, καθορίζουν τι είναι σωστό να κάνουμε και τι είναι λάθος να κάνουμε. Τι είναι κατάλληλο, τι είναι ακατάλληλο. Τι είναι σημαντικό, τι είναι ασήμαντο. Τι είναι προτεραιότητα, τι δεν είναι προτεραιότητα. Αυτό το καταλάβουμε. Όσοι κάνουμε κανένα 2 σελσούλες, θα σας πω και κανένα 2 παραδείγματα και ένα ωραίο ανέκδοτο αρκετά μαθησμένο. Ρωτήσαν Γάλλους, Άγγλους, Πορτογάλους. Είσαι με αυτό που λέμε στην πατρίδα μας, τον καρδιακό σου φίλο. Και από κλιματική αμέλεια σκοτώνει έναν άνθρωπο στο αυτοκίνητο. Και το ξέρει μόνο αυτός και εσύ. Αν πας να το δηλώσεις, θα πάει πιο σημαντικός άνθρωπος για σένα φυλακή. Αν το δηλώσεις, δεν το πάει κανείς καμπάρι. Πόσο της 100 λέτε των Φιλανδών είπαν ναι, θα πάμε να το δηλώσουμε στην αστυνομία και ας πάει ο πιο σημαντικός άνθρωπος για μένα φυλακή. Πόσο λέτε? 90 και. Πόσο των Ελλήνων? 17. Ρητορικό ήταν το ερώτημα. Δεν ξέρω αν θα πηγαίνω και σίγουρα. Αλλά γιατί σκεφτείτε, γιατί αυτό θέλω να σκέφτεται στο χαμηλότερο γυμνατικό. Είμαστε κακοί άνθρωποι της Έλληνας. Τι υπάρχει πίσω από αυτά τα νούμερα? Γιατί? Πιο συγκεκριμένα, ποια αξία στην πατρίδα μας είναι πολύ ψηλά? Της φιλίας και της αγκαιρότητας χαμηλά. Και αντίστροφα είναι έτσι. Να λοιπόν πως οι αξίες μας καθορίζουν τι είναι σωστό ή λάθος να κάνουμε. Και τις προτεραιότητες. Τι προτεραιότητα? Είναι η επαγγελματική ζωή ή προσωπική?
στο άτομο. Το εμείς είναι το εγώ. Τα χρήματα είναι η ψυχική γαλήνη. Και η ηρεμία. Ο αλτρουισμός και ο ατομικισμός. Για να καταλάβουμε λοιπόν τις προτεραιότητες, κάντε μια πολύ απλή άσκηση. Εγώ είμαι ένα ποτάρι που δεν παίρνω, δεν μπορεί να το περάσει απέναντι, δεν θέλεις βάρκα. Είναι αδύνατο. Όχι το ποτάρι που δεν μπορούσε. Λοιπόν, αυτό το περνάς εύκολα. Όμως έτσι, πάνω δεξιά που βλέπετε, πάνω δεξιά που βλέπετε, εκεί που έχει ένα έλα αγγλικό, είναι μια κυρία. Αυτή η κυρία είναι εκεί πάνω χαμένη. Και απέναντι, εκείνο το μη, είναι ο άντρας της, ο σύζυγός της. Αλλά ο άντρας της δεν ξέρει ότι η γυναίκα του είναι εκεί χαμένη να πάει να τη μαζέψει. Για αυτή την κυρία δεν αξίζει τίποτα περισσότερο στη ζωή της από ότι η αγάπη της για τον άντρα της. Αν δεν το συναντήσει, δεν αξίζει ούτε να ζει, ούτε η ζωή της. Δεν μπορεί να περάσει όμως απέναντι. Υπάρχει ένας βαρκάρης εκεί, ο οποίος έχει βάρκα. Πάει το σύλλογο παρακαλά, να την περάσει απέναντι. Σαν αυτός άγνωρες και εγώ με τη βάρκα, κάνω δουλειά. Σου, θα σου λεφτά. Αν δεν το πλούσεις, δεν μπορεί να σε πάω. Όπως ένας ταξιτής. Αν ο κάθε πονεμένος που δεν έχει λεφτά του λέει να του πηγαίνει, να του λέει να του πηγαίνει, πώς θα ζεις αυτός, δεν μπορεί. Άρα δεν πάει κανένα. Εκτός αν τι εδώ πραγματικά. Απογοητευμένη εντελώς έτοιμη να αυτοκτονήσει η κυρία, γιατί δεν άκουσε ούτε να σέρνεται να δώσει τον άντρα. Υπάρχει όμως ένας φίλος εκεί κάτω δεξιά ο S, ο οποίος την υπάρχει με τις λάπου να δει σειρά. Εγώ μπορώ να σου δώσω τα λεφτά, να τα δώσεις στο βαρκάρι να σε περάσει απέναντι να σε πάει στον άντρα σου. Αλλά έχω πολύ μεγάλη ανάγκη να κάνω σεξ. Άρα θα σου δώσω τα λεφτά μόνο να κάνεις μια φορά σεξ μαζί. Για αυτή την κυρία πράγματι δεν άξιζε τίποτα άλλο στη ζωή του εκτός από την αγάπη της για τον άντρα της. Οπότε πάει με τον S, παίρνει τα λεφτά, τα δει στο βαρκάρι, την περνάει απέναντι. Εδώ κάτω όμως, αριστερά, είναι ένας κύριος σεφ. Μάλλον, ναι, αριστερά όπως βλέπετε. Ένας κύριος σεφ. Ο οποίος είναι κολλητός φίλος του άντρα της. Και έμαθε ότι η κυρία έχει πάει με τον S προκειμένου να περάσει. Και δεν το έλεγε η ψυχή του από το πίσω κολλητό του και του το είπε. Και μόλις πήγε η κυρία στον άντρα της, την έδιωξε γιατί είχε κάνει σένες στο τον S. Τώρα θέλω για μισό λεπτό ο καθένας στο μυαλό του να βάλει στη σειρά αυτούς τους πέντε ανθρώπους. Ποιος κατά τη γνώμη σας έπραξε πιο σωστά βάρκα τον πρώτο, τον αμέσως επόμενο δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο και το καθεξής. Ιεραρχήστε τους, κατατάξτε τους, με επιτήλιο ποιος κατά τη γνώμη σας έπραξε πιο σωστά βάρκα τον πρώτο, τον επόμενο δεύτερο και το καθεξής. Κάντε για μισό λεπτό. Δεν χρειάζεται κάτι. Το δίδαμε να σε πιάσεις στην κατεύθυνση. Το κάναμε. Το κάναμε όλοι. Ωραία. Το κάναμε όλοι, παιδιά. Ωραία. Προσέξτε, όσοι βάλατε πρώτη τη λέει την κυρία, για σας η πιο σημαντική αξία είναι η αγάπη. Λέω. Όσοι βάλατε πρώτον το βαρκάρι, για σας η πιο σημαντική αξία είναι το business, χρήματα, money. Όσες κυρίες μάλλον αν θέλουν το λόγο να σηκώσουν το χέρι τους να τις ξέρουν. Αν σηκώσει καμία της δώσει τον άπο που περιμένει σεξ. Λοιπόν, όσοι βάλατε πρώτο το S, για εσάς η πιο σημαντική αξία είναι το σεξ. Όσοι βάλατε πρώτο το φίλο, τον F, για εσάς η πιο σημαντική αξία είναι η φιλία. Και όσοι βάλατε πρώτο το μη, το σύμβολο, είναι το μοράλ, η ηθική με την πολύ στενή έννοια που το είπε. Προσέξτε εδώ τώρα το διδακτικό. Το τι βάλαμε πρώτο, το τι βάλαμε δεύτερο, τρίτο, από τι εξαρτήθηκε, από τον κώδικα του προσωπικού. Αυτό κάνουμε και στη ζωή. Να λοιπόν πώς αξίες καθορίζουν τις προτεραιότητες μας. Και για να τελειώνουμε, γιατί είναι σημαντικό, το πιο διδακτικό ανέφερε που ξέρω. Τώρα θα πω πώς ξέρω ανέφερε τα μεσάξια μας, δεν ξέρω άλλο, θα τα έλεγα. Και είναι όμως πολύ διδακτικό. Να καταλάβουμε πώς οι αξίες μας καθορίζουν τις επιλογές μας. Και στην πολιτική, και στο επάγγελμα και στην προσωπική μας ζωή. Ακόμα και στα μικρά παιδιά.
Το ανέκδοτο είναι στη δεκαετία του 60. Στη δεκαετία του 60 λέγαμε εμείς τότε που ήμασταν έφηβοι παιδιά ότι οι Γαλλίδες ήταν σεξουαλικά απελευθερωμένες. Τι σημαίνει πρακτικά? Ότι δεν ήταν κακό για τη γαλλική κοινωνία οι γυναίκες να έχουν πρόγραμμες σχέσεις, δηλαδή να κάνουν σεξ πριν το γάμο, πριν κάνουν στεφάνι. Τους άρεσε πολύ το σεξ, κάναν πολύ σεξ με μια λέξη τρελόταν για σεξ. Αντίθετα η παρθενιά στην πατρίδα μας τότε ήταν θέμα τιμής. Και όχι στη μάνη και στην κριτική, κοινώς φαίνεται πώς να γίνει εδώ το πετάουσα, έτσι ήταν και εδώ. Προσέξτε. Ήταν κακό για τη γυναίκα να κάνει σεξ πριν το γάμο, ακόμα και με τον αγωνιστικό της. Είχαμε λόγο, ο πατέρας μου παράδειγμα σκοτώσει την αδελφή μου. Έπια στον δρόμο, το παρακάτω σου περισσεύει με το μετέπειτα αγάπνο, παραδείγμα του σκοτώσει την βιολογία του. Δεν κάνω πάρα, έζησα, μικρό παιδί. Όπως έτσι. Λόγος, αγώνας, γάμος και μετάσταση. Έτσι ήταν παιδιά τότε. Ακούστε τώρα το ανέκδοτο, είναι τρεις ιστορίες. Μια Γαλλίδα, μια Αγγλίδα και μια Ελληνίδα πάνω σε μια βάρκα μέσα στο πέραγος με τεράστια τρικυμία και έχουν να κάνουν επιλογή ζωής και έχουν δύο εναλλακτικές. Η μία είναι να παραμείνουν στη βάρκα όπου σίγουρα η βάρκα θα βουλιάξει και θα τις πάρουν, θα τις ξεσκίσουν οι καργαρίες και θα μεγάλουν. Τέλειωσε αυτό. Και οι άλλοι εναλλακτικοί προλαβαίνουν πριν βουλιάξει η βάρκα να βγουν σε ένα νησί, το οποίο όμως είναι ακατοίκητο, αλλά για στρατιωτικούς λόγους στρατοπεδεύουν. Κάνει 10.000 λεγιονάροι, ξέρετε, λεγιονάροι. Είναι ποινικοί καθάρματα που αντί να πάνε φυλακή πάνε γίνονται μισθοφόροι στη λεγιώνα των ξένων και μετά δεν ξαναβλέπουν άνθρωποι στα μάτια. Που αυτοί οι 10.000 μόρφοι που το βάλετε έχουν μαζί γυναίκα στα μάτια τους πάνω από 10 χρόνια. Οπότε αν αξιολογήσουμε τις εναλλακτικές μας, γιατί αυτό πρέπει να κάνουμε όταν κάνουμε επιλογές, η μία εναλλακτική σημαίνει τα θεριά της θάλασσας, πεθαίνεις, πάρεις, εμπρός, και άλλη εναλλακτική είναι τα σεξουαλικά θεριά. Ρωτάμε την Ελληνίδα. Εσύ παιδί μου τι θα επιλέξεις? Να σε πάρει καργαρίας ή να πας στον Λεγιονάριος? Λέω Ελληνίδα πώς θα βιάσεις το. Για μένα η μεγαλύτερη αξία για τον άνθρωπο είναι η τιμή. Εγώ δεν θα πάρω να τιμώσουν αυτοί 10.000 ροφάντα. Εγώ θα μείνω στην βάρκα να φάω καργαρίας πάλι. Ρωτάμε την Αγγλίδα. Της λέω παιδί μου εσύ τι θα επιλέξεις μεταξύ των δύο άνθρωπον? Λέω δεν άκουσε το βιάσεις. Για μένα η μεγαλύτερη αξία για τον άνθρωπο είναι η ζωή. Εγώ δεν θα μείνω στην βάρκα να φάω καργαρίας. Εγώ θα πάω στο νησί και με το που θα πάω κατευθείαν κάτω από τον αρχηγό των Λεγιοναρίων. Οπότε θα κάνω σεξ μόνο με αυτό, δεν θα τολμήσει κανείς από τους προμοβάταρους να με ακουμπήσει από τα άλλα υπόλοιπα του αρχηγού. Και έτσι θα σώσω και τη ζωή μου. Πάει και μία. Και ήρθε τώρα και η σειρά της Γαλλίδας, που είπαμε Γαλλίδες τρελόταν για σεξ. Της λέει εσύ παιδί μου, τι θα επιλέξεις? Να σε πάρει καρκαρίες και τους Λεγιονάριους. Οπότε τι απάντησε η Γαλλίδα? Όχι, έδωσε μια καλύτερη απάντηση. Λέει, γιατί με μετά την επιλέξω. Εγώ δεν κατάλαβα αυτό το πρόβλημα. Αφήστε τα αστείο, διότι αφήστε τα αστείο της Γαλλίδας. Λάτε στις δύο πρώτες κυρίες. Ποιο ήταν το πρόβλημα για την Ελληνίδα? Πώς να σώσω την τιμή. Ποιο ήταν το πρόβλημα για την Αγγλίδα? Πώς να σώσω την ζωή. Τι τους έκανε να έχουν διαφορετικό ορισμό προβλήματος? Οι διαφορετικές, να λοιπόν πώς οι αξίες μας καθορίζουν ποια ερωτήματα θέλουμε και πώς τα ορίζουν. Είτε στην προσωπική, επαγγελματική, ατομική, κοινωνική ζωή. Και ο Αϊνστάιν, που ξέρετε σχεδόν όλοι εδώ μέσα, μας είχε μάθει ότι ανάλογα πώς ορίζεις το πρόβλημα, προκαθορίζεις τι? Τη λύση. Αν είστε λοιπόν συγκεκριμένοι στις αξίες, άρχισε και φέρεστε. Σε πάλι άνετη ζωή. Είχε διαφέρει κόρη μου, θα ήταν κατανοητικό Δευτέρα Λυκείου, τώρα πάει Δευτέρα Πανεπιστήμιο. Μου λέει θέλω να μου αγοράσεις τσάντα Louis Vuitton. Της λέω τι θέλεις? Ξέρετε πως είναι αυτό παράκριβες. 2.000 τσάντα. Λέει τσάντα Louis Vuitton. Της λέω ναι, και έξω από την Πασόνα και τις μαθούλινες και 5 ευρώ θα σου κάνω μια εξαιρετική. Εσύ γιατί το θέλεις? Είναι δικά σου, δεν είναι τον άλλο. Είναι δικές σου αξίες ή τον άλλο. Άρχισε και φέρεσαι, σε πάλι άλλο δεν πας εσύ τη ζωή σου και τις επιλογές σου. Να λοιπόν επειδή τόσο σημαντικό οι αξίες. Βασικό στοιχείο
να κάνουμε σωστές επιλογές και να τις ρωτήσουμε σωστά. Ατομικά, ομαδικά, επαγγελματικά, προσωπικά. Το δεύτερο που είχαμε πει στην υπαρξιακή νοημοσύνη, δεν θα τα πω όλα, είναι όνειρο, πιστεύω πάρα πολύ στά. Χωρίς όνειρο, ούτε το παιδί, ούτε επιχείρηση, ούτε το πανεπιστήμιο, ούτε ο Δήμος, ούτε η κοινωνία μπορεί να πάει πουθενά. Έλεγε ένας φίλος μου, αν ονειρευτείς Δημήτρη, θα κάνεις κάτι. Και αν κάνεις κάτι, θα ξαναονειρευτείς. Το όνειρο που μας τραβάει μπροστά. Δίνει νόημα στην αβάσταχτη καθημερινότητα. Και στο τέλος φεύγουμε και αισθανόμαστε ότι ζήσαμε μια βιωμένη και όχι απλή. Πιστεύω λοιπόν πολύ στα όνειρα. Αλλά επειδή είμαι πολύ ρεαλιστής, πιστεύω και σε κάτι που λένε οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι λένε facts are better than dreams. Τα γεγονότα είναι καλύτερα από τα όνειρα. Γιατί αν τα όνειρα δεν τα εκφράσεις σε συγκεκριμένους στόχους και δεν τους κάνεις να υλοποιηθούν, είναι ονειροπόληση και οδηγούν σε απόγνωση και σε καταστροφή της κοινωνίας, αλλά και τα άτομα τέλει. Πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό. Βασικό στοιχείο. Να ονειρεύω και να ξέρω τι θέλω να πετύχω και να εστιάζω. Αν τα παιδιά μου, όσο λέει όμως ότι είναι μια αλήθεια που ποτέ δεν είναι αληθινή. Πώς είπατε? Λέω ότι αυτό που είπατε σχετικά με τους Αμερικάνους που τον λέγονται, έτσι λέει κάποιοι, άλλοι λέει κάτι άλλο. Λέει ότι το όνειρο είναι μια αλήθεια που ποτέ δεν είναι αληθινή. Άρα έχουν μεσάνυχτα. Πάτε τα διδακτικά μου, έτσι μην τα αναλύσουμε. Θα παίρνετε τα νέκτα και λοιπά μόνο για τον λόγο που θέλω να λέω όχι. Εντάξει. Λοιπόν, και κάποια, να τελειώνουμε με την υπαρξιακή νοημοσύνη, δεν μπορείτε να αναλύσεις, δείγματα σας δίνω, αλλά αυτά είναι πολύ βασικά. Κρατήστε στο μυαλό σας. Κρατήστε τα ανέκδοτα και αυτά που είπα. Αυτά θα πει. Και χρησιμοποιήστε, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα. Το άλλο είναι κάποια που έχουν να κάνουν με το σήμερα. Θα έχουμε πολύ περισσότερο ανάγκη σήμερα. Αυτοκυριαρχία. Αν δεν κυριαρχείς τον εαυτό σου, δεν μπορεί να κυριαρχήσεις τη ζωή στους άλλους. Θα σε κατακτήσουν οι άλλοι. Κανένας άνθρωπος δεν είναι ελεύθερος χωρίς να κυριαρχήσει τον εαυτό του. Πολύ σημαντικό. Και επίσης για σήμερα. Για πάντα, αλλά σήμερα που ζούμε αυτή την καταστροφή, είναι ακόμα πιο σημαντικό. Αυτοπεποίθηση. Εδώ θα πω κάτι. Μια ιστορία, τώρα σου πάρω. Αυτοπεποίθηση σημαίνει πίστη στον εαυτό μας. Είτε ως χώρα, είτε ως άτομα, είτε ως εργαζόμενοι. Είναι ένας αγρότης και βλέπει για πολύ καιρό δύο αερκτούς να ανεμοκατευθύνουν δίπλα στο κτήμα. Μετά όμως από κάποιο καιρό οι αερκτοί εξαφανίζονται. Οπότε πήγε να δει τι υπήρχε εκεί που κατεβαίνανε οι αερκτοί. Βρίσκει μια αερτοφουλιά με ένα αυγό μέσα. Παίρνει τα αυγό, το βάζει σε μια γλώσσα από το ζήσει στο κοντέψη του για να γεννηθεί το αετόπουλο. Και πράγματι, μετά από μερικές ημέρες γίνεται ένα πανέμορφο αετόπουλο. Οπότε με το που αρχίζει να συνδέεται, να τρώει καλαμπόκι, να κάνει παρέα με τα άλλα κοτόπουλα, τις συνήθειες κλπ. Μόλις όμως έγινε έφηβο, βλέπει στον ουρανό που λένε πετάνε. Λέει αυτή τη ζωή επιθυμώ. Αυτή τη ζωή θέλω να κάνω. Αυτή είναι η ζωή για μένα. Εσύ θέλω να ζήσω. Να πετάω. Το λέει στα πουλάκια που λένε στο τόπο. Τα πουλάκια δεν πετάνε. Ας ένα σαραγωγείται αυτή. Αλλά εκεί, εγώ αυτή τη ζωή θέλω να ζήσω. Το λέει στη μάτι του την κότα, του λέει παιδί μου μην τολμήσεις, γιατί και να σηκωθείς λίγο, θα πέσεις μετά πάνω στα σύρματα και θα σπάσεις τα φτερά σου. Μην το κάνεις. Άστε να μαραζώνει από το καημό του, που δεν μπορούσε να κάνει τη ζωή που ήθελε πετώντας. Το λέει και στον κόκκολα τον πατέρα του, λέει ο κόκκολας άκου να φέρει. Ακόμα και αν μπορείς να πετάξεις, εκεί που θα πας δεν θα βρεις προφίλ που έχεις μέσα στο κοντέτσι, το καλαμπόκι, και θα πεθάνεις από την πείνα. Άρα μην το ρουλήσεις. Το πείσαμε να μην το. Κάποια στιγμή δεν το είδε έξω, εκεί που τα είχε μαζί με τα πετόπουλα ο αγρότης και λέει τι συμβαίνει,
μπήκε μέσα στο κτίριο που ήταν το πρόγραμμα, ανάπτυα φώτα, βλέπει ένα μάτσο με φτερά στην γωνία, ήταν το αερόπλο, είχε πεθάνει, είχε μαραζώσει από τον καημό που δεν μπόρεσε να πετάξει. Ενώ αν έκανε στα φτερά του, θα έφυγε. Πρέπει να πιστέψουμε ότι είμαστε αερόπλο και όχι κοτόπουλο. Διαφορετικά θα μαραζώσουμε μέσα στο κλουβί. Το τι είναι κλουβί για τον καθένα είναι διαφορετικό πράγμα. Απλά ήθελα να τονίσω με αυτή την ιστορία την πίστη στον εαυτό μας που είναι βασικό στοιχείο να εξηγήσουμε το σύντομα. Κουράγιο, ειδικά σήμερα χρειάζεται. Εδώ κρατήστε την αγαπημένη μου ρίση του Νίτσε, ό,τι δεν με σκοτώνει με κάνει πιο δυνατό. Δεν μπορούμε, ο κόσμος δεν είναι αγγελικά πλασμένος. Είναι βαργενικός ο κόσμος. Αισιοδοξία, αυτή στην προστασία. Ελπίδα και πάμε στη λογική νοημοσύνη. Στη λογική νοημοσύνη, τι σημαίνει η λογική νοημοσύνη? Οι ειδικοί λένε ότι όλοι έχουμε πολύ μυαλό. Όλοι. Αλλά πόσο χρησιμοποιούμε? Πόσο λέμε? Άπου και 10. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Είναι σαν να είσαι ένα διαγωνισμό. 100 τετραγωνικά δικό σου, όλο δικό σου. Να τρώσει, να μαγειρεύεις, να πίνεις, να παίξεις σε φίλους, να κοιμάσαι στον δρόμο. Αυτή είναι η αναλογία. Λογική νοημοσύνη σημαίνει να χρησιμοποιούμε όσο μπορούμε περισσότερο το μυαλό μας. Και εδώ θα σταθώ σε 3 πράγματα. Πρώτον, ορθολογισμός. Και δεν το λέω τυχαία. Εμείς οι Έλληνες είμαστε πάρα πολύ περιπλείς στην αισθητική λύση που μας περάσει. Φεύγουμε από το πρόβλημα και πάμε κατευθείαν στη λύση. Ορθολογισμός αντίθετα σημαίνει να ορίσει σωστά το πρόβλημα. Τι είναι το πρόβλημα? Πώς να μειώσουμε τα ελλείμματα ή πώς να μειώσουμε τα ελλείμματα χωρίς να βάλουμε την οικονομία σε ύλες. Πώς να κάνουμε πλεόνασμα ή πώς να κάνουμε πλεόνασμα χωρίς να έχει αίμα και δάκρυ. Άρα, να ορίσουμε σωστά το πρόβλημα, να βρούμε όσο γίνεται περισσότερες εναλλακτικές λύσεις, όχι μία, να δούμε τα κόστη, τα ωφέλη της καθεμιάς, να τις συγκρίνουμε μεταξύ τους και να επιλέξουμε την καλύτερη. Αυτό είναι η ορθολογική διαδικασία λήψης αποφάσεων και επίλυσης του προβλήματος. Είναι βασικό στοιχείο που μας βοηθάει, δεν είναι πανάκια, να αξιοποιήσουμε περισσότερο το μυαλό μας έναντι της διάστασης. Το δεύτερο βασικό στοιχείο λογικής νοημοσύνης είναι να σκεφτόμαστε στα αμερικάνικα απόφερη χώρα. Είχα διαβάσει ένα παγκόσμιο bestseller στο Μάνα στην Αγγλία και είχε ένα τίτλο, μία ολόκληρο κεφάλαιο με τίτλο «Η τυραννία του ή, η τύραννη οβόρου». Ποιότητα ή χαμηλό κόστος. Πλεονάσματα ή φόρους. Πώς θα λένε, ελλείμματα ή φόρους. Ελευθερία πρωτοβουλειών στο παιδί ή έλεγχο. Προσωπική ζωή ή επαγγελματική ζωή. Όχι. Αυτό είναι η λογική που θα δώσει τρόπο σκέψης, δεν μας βοηθάει να αξιοποιήσουμε το μυαλό μας. Μας το τυραννάει. Αντίθετα, πρέπει να σκεφτόμαστε και τα δυο και περισσότερο. Σημαίνει μόθεν μόνο στα ελληνικά. Γιατί η ζωή είναι αντιφατική. Ζούμε σε ένα κόσμο γεμάτο αντιφάσεις. Και η προσωπική μας και η κοινωνική κλπ. Εδώ για να το θυμάστε, θα σας πω που ένα ανέκδοτο που έγινε σεξ επίσης, να σας μπορέσει. Δεν ξέρω αν καλύτερο από αυτό. Είναι η κότα που την κυνηγάει ο κόκκινος να της κάνει σεξ. Η κότα τρελαίνεται να κάνει σεξ τη συγκεκριμένη στιγμή με το συγκεκριμένο κόκκορα. Του θέλει πάρα πολύ. Αλλά όπως τρέχει, σύρεται και λέει, αν συνεχίσω να τρέχω, δεν θα με προλάβει ο κόκκορας και θα χάσω το σεξ που το θέλω τόσο πολύ. Αν σταματήσω, καθίσω, να με προλάβει ο κόκκορας να με κάνει σεξ, θα με δουν άλλες κόρτες και θα με πούν πόρνοι που δεν το θέλω καθόλου. Η κότα, όπως αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν σκεφτόταν σεξ πόρνοι. Σκεφτόταν και σεξ, θα έχω και πόρνοι να μου πούν. Οπότε, έχοντας αυτόν τον τρόπο σκέψης, βρήκε την εξαιρετική λύση. Καλύτερα λέει να σκοτάσω. Γιατί θα να σκοτάσει και το σεξ θα είχε και πόρνοι θα του λέγανε. Έτσι πρέπει να σκεφτούμε. Αν σκεφτόμαστε με το ένα, δεν αξιοποιούμε το μυαλό μας. Δεν μπορεί ποτέ να έχει περισσότερο μυαλό από εμάς. Και τρίτον, πρέπει να σκεφτούμε έξω από τα κουτιά.
έξω από το ότι ειδικά αν θέλουμε να ζήσουμε τη ζωή μας καλά, δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε μέσα στα στερεότυπα που μας έχει δημιουργήσει αυτός ο κόσμος. Εδώ η κλασική άσκηση, για να το καταλάβετε, όσοι την ξέρετε, είναι πολύ διαδεδομένη, απλά ξέρω ότι δεν είχατε Bolivia, να σας φέρω άλλη, αυτή που έχετε κάνει με τα χεράκια σας. Αλλά όσοι δεν την ξέρετε, να την κάνετε. Να καταλάβετε αυτό που λέει η διαφάνεια θεωρητικά στην πράξη. Λοιπόν, εδώ έχω 9 τελείες. Πόσοι την ξέρετε, σηκώστε τα χέρια σας ενήλους. 1, 2. Ωραία, δεν την κάνετε και να την πείτε στους βράχους. Εντάξει. Το θέμα δεν είναι ασκήσετε τη δίδαγμα παίρνετε σας. Είναι αυτό με τις γραμμές. Ναι, αν το ξέρεις αν το ξέρετε παιδιά, θα σας πω άλλο σας. Θα σας πω άλλο. Εσάς θα σας πω άλλο. Όσοι την ξέρετε κάνετε αλλιώς. Οι υπόλοιποι προσπαθήστε κάνοντας νοερά το χεράκι σας μολύβι, ξέρω ότι δεν έχετε μολύβι γιατί κάτι, αλλά δεν χρειάζεται. Κάνετε νοερά το χεράκι σας μολύβι και προσπαθήστε να κάνετε το εξής. Να ενώσετε αυτές τις 9 τελείες με 4 ευθείες γραμμές μονοκοντιλιά, χωρίς να σηκώσετε το μολύβι σας. Ενώστε, θέλω να προσπαθήσετε όλοι για μισό λεπτό. Ενώστε αυτές τις 9 τελείες με 4 ευθείες γραμμές χωρίς να σηκώσετε το μολύβι σας. Είναι σαφής? Ωραία. Προσπαθήστε όλοι έστω για μισό 1 λεπτό. Οι υπόλοιποι που την ξέρετε θα τις ενώσετε με 3 γραμμές. Οι υπόλοιποι προσπαθήστε με 3 γραμμές. Πώς το λέει, εδώ σας θέλω κάπου να με πατάς στα κάρδικα. Προσπαθήστε όμως όλοι λίγο. Ιδιαίτερα αυτοί που δεν την ξέρουν την ξαναδεί. Προσπαθήστε να ενώσετε αυτές τις 9 τελείες με 4 ευθείες γραμμές χωρίς να σηκώσουμε το μολύβι. Το κάναμε! 4 ευθείες χωρίς να σηκώσετε το μολύβι. Μονοκοντιλιά. Το έκανε κανείς? Προσπαθήσαμε όλοι? Ας το πάρει το ποτάμι, δεν είναι για φόρμες. Δέστε πόσο απλή είναι η λύση. Τι είπα? Να ενώσουμε αυτές τις 9 τελείες με 4 ευθείες γραμμές. Για δέστε το πόσο απλό είναι. Δεν είναι απλό. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Λάτε σε μένα. Ειλικρινά απαντήστε. Πού ψάχνατε να βρείτε λύση? Στο ποτήρι. Έτσι ακριβώς. Αυτό έκανα κι εγώ. Ούτε εγώ το βρήκα. Ψάχνατε να βρούμε λύση μέσα στο πλαίσιο που διαμορφώνουν οι 9 τελείες. Ναι ή όχι? Ωραία. Έτοιμοι μαζί μου. Εγώ σας έβαλα 2 περιορισμούς. 4 ευθείες που σηκώσει το μολύβι. Το περιορισμό να το βρείτε μέσα στο πλαίσιο. Ποιος σας το έδεσε? Αν αφήνετε το μυαλό σας να βγει έξω, ήταν αστεία για το μυαλό σας η λύση, γιατί το μυαλό σας μπορεί να λύσει πιο δύσκολα προβλήματα. Αλλά δεν το αφήσετε. Εκεί μέσα δεν υπάρχει λύση 1.000.000 χρόνια να ψάχνετε. Και προσέξτε, λίγα αγγλικά οι περισσότεροι ξέρετε μέσα. Λαλάει εκεί πάνω το think out of the box. Το σκεφτείτε έξω από το κουτί. Συμφωνεί? Άρα σκεφτόμαστε μέσα σε κουτιά. Περιορίζουμε τη σκέψη μας μέσα σε φυλακές. Και δεν την αφήνουμε να σκεφτεί έξω από το κουτί. Δημιουργικές, καινοτομικές λύσεις. Που πιθανόν να υπάρχουν. Ναι, ευχαριστώ. Η λύση βρίσκεται μέσα στην εκχώρηση απολύτως. Το ξέρω εγώ. Δεν είναι ευθύγραμμα, δεν είναι ευθύγραμμα. Τα ευθύγραμμα είναι ο περιορισμός, δηλαδή όλοι που ψάξανε ευθύγραμμα τμήματα. Γι' αυτό. Ακριβώς. Θέλω να πω, αν πρόσχει κανείς την έννοια ευθεία, είναι σωστό το πρόβλημα. Σωστό. Ναι, αλλά εμείς δεν ξέρουμε τι σημαίνει η μαθηματική ευθύγραμμα. Εμείς το πήραμε πρακτικά. 4 ευθείες. Εντάξει.
Άρα αυτό δεν σημασία να το βρείτε. Ούτε εγώ το βρήκα. Σημασία είναι ποιο το δίδα, τι σημαίνει, σκέφτομαι με φτιάχνουμε περιορισμοί, τους βάζουμε μόνοι μας, δεν μας τους βάζουν οι άλλοι. Αυτή είναι η ουσία. Άρα, τι είπα, λογική νοημοσύνη, να αξιοποιούμε όσο μπορεί περισσότερο το μυαλό μας που δόξα τω Θεώ, όλοι διαθέτουν. Ορθολογισμός, να σκεφτόμαστε με τον πόθελμό, θυμάστε το ανέκδοτο της σκότας και έξω από το κουτί θυμηθείτε τις τελίτσες. Συμφωνεί. Να σας ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Αυτό που είπατε σχετικά με το τέλος, το κουτί, πρέπει να το ξεφέρουμε. Έτσι να σπάμε, να φέρουμε από κάποια όρια. Τότε γιατί κρατεί και υπάρχει το ορθολογικό μάθημα. Ο ορθολογισμός δεν αποκλείει ίσα-ίσα. Βοηθάει στο έξω του κουτί. Πού έρχεται, Δηλαδή είναι ολοκληρωμένο, υπάρχει δηλαδή. Ναι, όταν πάμε στο τέταρτο στάδιο της ορθολογικής διαδικασίας που λέει αναζήτηση εναλλακτικών λύσεων, εκεί λέει ψάξει έξω το κουτί και έχουμε πολλές τεχνικές λειτουργικότητας. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα. Και εμείς που ασχετούμε αν δεν βάλουμε περιορισμούς, αλλά ο ορθολογισμός μας δίνει τεχνικές λειτουργικότητες. Τότε δεν θα είχαμε όμως την ύπαρξη του φουσάτη. Λέω, αυτή η λογική που λέτε τώρα, θα έπρεπε να είναι έτσι ολοκληρωμένο κομμάτι πολιτικής ποιότητας, όπως υπάρχει το νόμο του πολιτικής. Ναι, εντάξει. Δεν υπάρχει. Ναι, εντάξει, αλλά μην το πάμε τώρα στο management. Αυτά εγώ θέλω να τα πάρουμε κυρίως, δεν κάνω διάλεξη για πάνω στην ηγεσία, είναι προσωπική και επαγγελματική αποτελεσματικότητα. Αυτό που κρατάτε είναι τι σημαίνει να σκέφτομαι έξω από το κουτί και κρατήστε και κάτι άλλο. Από προσωπικό παράδειγμα. Το όλα σου τάμα θα μας έκανα μια λέξη. Ψάχναμε με μια τεχνική που τη λέμε Αριστότου να βρούμε. Γράψαμε 100 τίτλους. Τους έλεγα όλα αυτά είναι μέσα στο κουτί. Είχαν καταλήξει ένα τίτλο για ανεμόνιμη άρδεση στην Έλληνα. Πια στα χρόνια που το λόγο μου θυμίζει ανθισμένες κερασιές του Λουμπέν. Προσπαθούσαν. Τελικά χρησιμοποίησαν μια απλή τεχνική μεταφορά. Να σκεφτώ ένα φαινόμενο φυσικό, ένα ζώο, οτιδήποτε για να πάρω ιδέες για τον τίτλο του βιβλίου μου, ο οποίος ποιήθηκε συνολικά ένας από τους καλύτερους τίτλους μυθιστορήματος και βοήθησε και αυτός πολύ να πληθύνουν όσα πολλά αντίτυπα. Άρχισα να χρησιμοποιώ αυτό το μεταφορά. Και μετά, όπως σκεφτόμουν διάφορα, λέω αγαπημένους του τραγουδιστής. Αγαπημένους του τραγουδιστής ήταν ο Κώστας ο Καλτσής. Μόλις μου είχε κομμετήσει στο μυαλό, άρχισα να τραγουδώ ένα αγαπημένο μου, όχι σου τραγουδί, που έλεγε όλα σου τράβωσα αστέρι μου σβηστό, όλα σου τα άμαθα, μα ξέχασα μια λέξη, με σου μάθα να λες ευχαριστώ. Λέω αυτός θα είναι ο τίτλος, μου λέγανε τρελός. Δεν πάω, λέω το υπάρχει κανείς. Λέω και τι έγινε, έξω από το κουτί. Άρα υπάρχουν και τεχνικές, άρα ο ορθολογισμός. Ο ορθολογισμός δεν σημαίνει περιορισμό. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτό. 2-3 κουβέντες λοιπόν από την υπαρξιακή νοημοσύνη, 2-3 κουβέντες από τη λογική νοημοσύνη και πάμε στην τρίτη, την κοινωνική νοημοσύνη. Τι σημαίνει κοινωνική νοημοσύνη? Απλά, κοινωνική νοημοσύνη απλά σημαίνει να μπορώ να διαχειρίζομαι τις κοινωνικές μου σχέσεις είτε εντός επιχείρησης, είτε εντός δήμου, είτε με τους πολίτες, είτε στην οικογένειά μου, είτε με τους φίλους μου, γιατί η ζωή μου, έτσι κάνω πέραση, να το πω έτσι απλά, εξαρτάται και από τη σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Εδώ θα πω 3 λέξεις. Το ένα, μας την πήραν οι Αμερικάνοι, την συναίσθηση. Ήταν το έμπαθο που λένε οι Αμερικάνοι, εμπάθεια. Εμπάθεια είναι κακή λέξη, στα ελληνικά. Στα αρχαιολογικά σημαίνει να ακούς, να μπαίνεις και στη θέση του άλλου. Όχι να συμφωνήσεις, όχι να συμβάσεις, να του κατανοήσεις. Εσείς, εγώ να βλέπω πώς αισθάνεσαι τώρα που μιλάω την κουρασή σας, και εσείς αντίστροφα να έχετε στην τελείωση που θέσει στην δουλειά. Το δεύτερο είναι σεβασμός της διαφορετικότητας.
που αυτό για να το κάνεις έχουν δικαίωμα να μας το πετύχουν. Πρέπει να κατανοήσεις το βασικό χαρακτήρα του άλλου. Και δεν χρειάζεται να είσαι ψυχολόγος. Ο Καρλ Γιούγκ μας δίνει απλά εργαλεία, δεν είναι μανάκες, έτσι. Να κατανοήσουμε λίγο βέβαια τον εαυτό μας, τον άλλον, τον άλλον λίγο πιο κοντά. Το τρίτο, θα έλεγα εδώ, είναι να ξέρω πώς το βλέπουν οι άλλοι. Γιατί οι στάσεις, το πώς συμπεριφέρονται οι άλλοι, τι αισθάνονται οι άλλοι για μένα, από τι εξαρτάται. Από το πώς εγώ βλέπω τον εαυτό μου, από πώς νομίζω ότι με βλέπετε εσείς ή από το πώς εσείς με βλέπετε. Αν με συμπαθήσετε απόψε ή με αντιπαθήσετε, από τι θα εξαρτηθεί. Από το πώς νομίζω εγώ τώρα ότι με βλέπετε ή από το πώς με βλέπετε εσείς. Έτσι. Άρα εγώ νομίζω ότι βλέπετε ψηλό, ξανθό, μεγαλανά μάτια. Έτσι, εσείς θα τα συμπεριφερθείτε σε αυτό που βλέπετε. Πάρα να σου πω, αλλιώς το μόνο είναι στη σχέση. Ακούστε παράδειγμα προσωπικό. Κάποια στιγμή ανακάλυψα ότι όλη η οικογένεια μου λέγε ψέματα. Για χρόνια. Αλλά το ανακάλυψα τυχαία. Τι είχε συμβεί, πάω με τον γιο μου στο περίπτερο που λέει: Παπά, θέλω να απαγοράσει αυτό το άλμπου. Τι άλμπου μπορείς να πει αυτό, το παίρνει πακελάκια, καρτελάκια, το συμπληρώνει και στο τέλος όταν το συμπληρώνει, παίρνει ένα πολύ καλό παιχνίδι που μου άρεσε πολύ. Του λέω: Κωνσταντίνε, εσύ μπορεί να πηγαίνει, πότε το συμπληρώνει, αν το συμπληρώνει, αν σου αγοράσει κατευθείαν το παιχνίδι, θα τελειώνει. Όχι, παπά, δεν το πουλάνε το παιχνίδι. Θέλω το άλμπου. Δεν το πουλάνε. Του έχω για δυναμία Χρήστο, το αγόρασα το παιχνίδι. Πάω ένα βράδυ που βγάζει στο σπίτι και ο γιος μου, η κόρη του, 14 μέρες διαφορά, πιο μεγάλη. Τότε. Και τώρα, αλλά τότε λιγάκι να γίνει. Εγώ προσέξτε. Πάω ένα βράδυ στην προέσπερα τους και διώχαν καινούργιο παιχνίδι. Τι έγινε, παιδιά, πού βρήκα το παιχνίδι. Α, μπαμπά, Χριστό. Πιο έξω. Πιο μεγάλη. Σου πω εγώ, τι έγινε, Χριστό. Πήγαμε με τη μαμά στο περίπτερο. Πήραμε από ένα καρτελάκι, δεν είχε άλλο, με του Κωνσταντίνου, δείτε, τράβηξε και αυτή. Φακελάκι. Ένα καρτελάκι για το άλλο του Κωνσταντίνου και πετύχαμε και δυο, τον τυχερό αριθμό που σου δίνει κατευθείαν το παιχνίδι χωρίς να συμπληρώσει το άλλο. Σου λέω, παιδιά, αφήστε τα αστεία. Εγώ είμαι καθηγητής και για να είμαι καθηγητής κάνω έρευνα. Και για κάνω έρευνα ξέρω πάρει στατιστική. Είναι απίθανο με τους νόμους της στατιστικής να μπήκατε την ίδια, στο ίδιο κοινό, να πέσατε το λόγο, το πρώτο αριθμό του λόγου. Αφήστε τα αστεία, πέστε μου. Πού βγήκατε παιδί. Μα ό,τι σου λέμε. Πρέπει να είστε αλήθεια, ό,τι σου λέμε, συνέβη τι συνέβη, ό,τι σου λέμε τα παιδιά. Σήμερα τώρα που λες και εσύ ψέματα. Δεν είναι πολύ λόγο. Τα είχα να αγοράσει. Γιατί εγώ σου λέω έτσι. Γιατί για χρόνια με βλέπω με έναν τρόπο, εγώ το ξέρω. Δεν τώρα αυτά τα ψέματα μόνο του, το είχα ακούσει κι άλλο. Οπότε θα τα φωνάξω. Και ποιος πατέρας φωνάζει να αγοράζω κάτι. Ο πατέρας είναι τσιγκούνης. Αυτοί τους συζητάνε μεταξύ τους. Τους έχει το μόνο του τσιγκούνης. Έχει τους τσιγκούνης, κάνει τους τσιγκούνης. Και εγώ δεν το ξέρα. Δεν σημασία αν ήταν δίκιο άλλο. Εγώ ξέρω. Είναι βασικό στοιχείο της κοινωνικής νοημοσύνης και στην κοινωνική νοημοσύνη θα σχολιάσω μόνο ένα. Το κερδίζω και κερδίσεις, δηλαδή το εμείς. Η συνέργεια είναι δικιά μας λέξη. Δεν τη χρησιμοποιούμε. Η μόνο η λογική, δηλαδή συνέργεια σε έτοιμα. Δεν είναι συνέργεια σε έτοιμα, είναι συμμετοχή σε έτοιμα. Συνέργεια σημαίνει η ολότητα είναι μεγαλύτερο από το άθροισμα των μερών της. Ένα και ένα κάνει περισσότερο του δύο και όχι δύο. Δυστυχώς, αυτό απαιτεί συνεργασία. Δηλαδή, απαιτεί συνεργασία και όχι ανταγωνισμό. Απαιτεί το εμείς. Να κερδίσεις εσύ, να κερδίσω και εγώ. Και όχι να χάσεις εσύ και να κερδίσω εγώ. Γιατί στη ζωή τα παιχνίδια να κερδίσω εγώ και να χάσεις εσύ, αν θέλεις και εσύ το ίδιο, θα πάμε στο κάνω-κάνεις. Θα χάσουμε το ίδιο. Το βλέπετε τώρα στο εδώ. Θα χάσει η Γερμανία. Όπως έχασε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Εδώ θα σας πω μόνο ένα μέτρο που δεν θα έχεις να το καταλάβω. Είναι, ναι, στο εμείς κάναμε μια έρευνα. Παγκόσμια έρευνα, 61 χώρες. Τη συντόνισε το Πανεπιστήμιο του Πενσιλβάνια, το 80 του Πασμού. Και μετρήσαμε κάποιες διαστάσεις της κουλτούρας μας. Εμείς
Στις 10 χώρες οι Έλληνες τι θέση έχουν, η Ελλάδα τι θέση έχει. Η 61η. Στο εμείς, στη συνεργασία. Στις 61 χώρες έχουμε 61η. Τι Έλληνα κυκλοφορούσε αργή τόσο διεθνώς, αλλά και άνθρωποι. 61η. Προσέξτε το άλλο. Είναι, και θα μιλήσω πολύ σύντομα. Είναι ο Βάγαρος και τον πιάνει ο σκορπός εκεί στο ποτάμι που σας έδειξα και του λέει: ρε Βάγραχε, σε παρακαλώ, βάλε με στην πλάτη σου να πας απέναντι στην απέναντι όπτη, γιατί έχω κάτι ξαδερφάκια και έχω χρόνια να δω, τα έχω φωνές και εγώ δεν ξέρω πάλι και δεν μπορώ να πάω να δω. Λέω: Βάγραχος, ηλίθιος είπε, νομίζεις. Εσύ είσαι σκορπιός, συμπάς. Θα με ψηφίσεις να πεθάνω. Εμπιστεύσουμε, δεν πρόκειται να το κάνω. Βάγραχε. Δεν θα σε τσιπήσω, βάλε με στην πλάτη μου, πάσα στα δετράκια μου, τα έχω πονέσει πολύ. Αποκλείται, του λέω Βάγραχος. Τον πιάνει ο σκορπιός πρέπει να λες, Βάγραχε. Εγώ πάλι δεν ξέρω. Αν σε τσιπήσω, θα πεθάνεις εσύ, αλλά θα πνιγώ κι εγώ, αφού δεν ξέρω πάλι, άρα δεν με συμφέρει. Καλά τα λες, του λέει ο Βάγραχος. Εσύ, θα πεθάνεις εσύ, δεν σε συμφέρει. Άρα δεν μπορεί να λες εσύ, αλλά είμαστε πλάτη. Το να βάζει την πλάτη, πάρει στη μέση του ποταμιού, του τη χωράει ο σκορπιός, πριν πεθάνει ο Βάγραχος, του λέει σκορπιέ. Δεν είπαμε, θα πεθάνω τώρα, αλλά θα πεθάνεις και εσύ. Γιατί με τσίπησες. Του λέω ο Βάγραχος, ο σκορπιός, το ξέρω ρε φίλε, ότι θα πεθάνουμε και δύο, αλλά τι να κάνω. Είναι στη φύση. Προσέξτε. Σε εμάς δεν είναι στο φύση. Εμείς δεν είμαστε στους σκοπούς. Είμαστε άνθρωποι. Και μπορούμε να μην το παίζουμε χάρη. Και εσύ να πεθάνεις και εγώ να πεθάνω. Μπορούμε να ζήσουμε και δύο. Αρκεί να συνεργαστούμε. Βέβαια, οι προϋποθέσεις είναι πολλές. Αυτά λοιπόν και κλείνω με την υπατρής σημεία. Γιατί η υπατρής σημεία. Αυτές οι τρεις νοημοσύνες είναι επιστημονικά τεκμηριωμένες. Επιστημονικά τεκμηριωμένες από τους επιστήμονες με έρευνα κλπ. Με πολλά παιδιά. Η τέταρτη δεν είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη. Είναι εφεύρεση δικιά μου, όχι, μάλλον όχι εφεύρημα, ούτε καν, όχι εφεύρημα. Είναι η πολιτική νοημοσύνη. Διότι είπα στην αρχή το λέει ψώνιο. Γράφουμε την ιστορία μας, αλλά είμαστε και αποτελέσματα της ιστορίας. Αυτό έχει να κάνει με την πολιτική, με την αρχαιοελληνική έννοια της συμμετοχής στα κοινά και τη διαχείριση των κοινών, και όχι αυτή την πολιτική που κάναμε εδώ. Για να μην πολυλογώ, θα χρησιμοποιήσω τρεις ρίσεις. Αυτά αφήσατε. Η πρώτη ρίση είναι αυτή του Πλάτωνα, που μας έλεγε μία από τις τιμωρίες μας να μην καταδεχόμαστε να ασχοληθούμε με τα κοινά, την πολιτική, την αρχαιολογική και αυτή όπως λέω, είναι να μας κυβερνούν οι κατώτεροι μας. Δεύτερο στοιχείο πολιτικής νοημοσύνης που δεν είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο, το ξαναλέω, είναι η ρίση του Μανχάταν Γκάζι, που έλεγε πρέπει να γίνεις η αλλαγή που θέλεις να δεις σημάδι στον κόσμο σου, στο Δήμο σου, στην κοινωνία σου. Και η τρίτη, αγαπημένη του Τζον Κέννεντι, που έλεγε να μην ρωτάς μόνο τι έκανε η πατρίδα για σένα, αλλά να ρωτάς τι έκανες και εσύ για την πατρίδα. Να μην ρωτάς μόνο τι έκανε ο Δήμος για σένα, αλλά να ρωτάς τι έκανες και εσύ για το Δήμο. Μιας και έχουμε εδώ την ηγεσία του Δήμου ή ένα μέρος της ηγεσίας του Δήμου. Αυτό είναι βασικό και ιδιαίτερα σήμερα τα χρειαζόμαστε πολύ. Και αν κάποιοι ήρθατε, γιατί αν ήταν παιδιά θα άλλαζα λίγο τη διάλεξη, αν ήταν νέα παιδιά, ενώ είναι στο Λύκειο ή στο Πανεπιστήμιο. Αυτό εννοώ. Για επιλογή επαγγέλματος δύο κουβέντες. Πρώτο βασικό. Τι μ' αρέσει να κάνω. Γιατί οι Κινέζοι έλεγαν, αν τη δουλειά σου την κάνεις χόμπι, είναι σαν να την δώσεις ποτέ στη ζωή σου. Τελεία. Να ξεφύγουμε από αυτή την ξεφτύλα ότι κάποιες δουλειές είναι σημαντικές ή κάποιες ασήμαντες. Εγώ του γιου μου το είχα πει. Του λέω Κωνσταντίνα, θες να γίνεις υπουργός. Αλλά πρέπει να γουστάρεις να είσαι υπουργός. Σε πατιάζει να φτιάχνεις τα λουλούδια. Απλά πάρει και δύο δουλειές. Θα είσαι υπουργός στην παιδεία και θα δουλεύεις στα βόρεια προάστια που έχουν και γρήγορα. Απλό. Αλλά γίνει και υπουργός. Τι μ' αρέσει. Δεύτερον,
σε τι μπορεί να γίνει ο καλός. Γιατί εμένα μπορεί να με παθιάζει. Να πετάω το καλό, αλλά με μοιοπία δεν μπορεί να είναι ο καλός πιλότος. Έτσι δεν είναι. Και τρίτον, τι ευκαιρίες υπάρχουν. Το τρίτο το μικρότερο, σήμερα δεν υπάρχουν ευκαιρίες, είναι όλα στο ίδιο καζάνι βράζου. Αυτά θα έλεγα. Και το τελευταίο που θα έλεγα για τα νέα παιδιά που μερικοί να είστε εδώ, κοιτάξτε, τελειώσει το πανεπιστήμιο. Γιατί είναι στα νέα παιδιά. Και στα μεταπτυχιακά και στα μεταπτυχιακά. Δύο τομείς επαγγελματικής καριέρας έχουν. Είτε νηπικός, είτε λειτουργικός. Η εξαρτημένη εργασία, που σημαίνει να δουλεύει σωστά στον ιδιωτικό ή δημόσιο τομέα, εδώ οι ευκαιρίες πλέον είναι πολύ λίγες. Δυστυχώς, καταστρέφονται τη χώρα, μιλάμε σε εκατομμύρια άνθρωποι. Και μάλλον, η άλλη είναι να φτιάξει τη δικιά σου θέση εργασίας. Είτε στη συνεργασία με άλλους, παραπέμπαση με το επιχειρηματικότητα και δίκαιο. Αν έχεις τις προϋποθέσεις. Και οι άλλοι που λέω για τα παιδιά, τρίτη λύση στην εξαρτώμενη εργασία είναι το εσωτερικό. Μα μου λένε θέλουμε να ζήσουμε. Παιδάκια μου και εγώ δεν θέλω να ζήσω, γι' αυτό γύρισα. Το θέμα είναι πάντα έξω να είστε φτιάξουμε αυτή τη χώρα, να βοηθήσετε πολύ περισσότερο από όσο αγαπάτε την πατρίδα σας. Δεν υπάρχει. Αυτά. Λοιπόν, κατά συνέπεια, αγαπητές φίλες και φίλοι, θυμηθείτε, η υπαρξιακή νοημοσύνη σε κάθαρες αξίες, τα ανέκδοτα, καλή, ταρτίδα, δεν ξέρω τι, όλα τα άλλα που είπα, την ασκησούλα με το μετάβο, όνειρο, αλλά και στόχοι. Χρειαζόμαστε σήμερα και κουράγιο και αυτοπεποίθηση, θυμηθείτε το Αετόπουλο. Στη λογική νοημοσύνη, θυμηθείτε τον ορθολογισμό, το έξω κουτί της τελίτσας και το ανέλπροδοτικότητα, το ποθενμό και τα δύο και περισσότερο. Στην κοινωνική νοημοσύνη, αυτό που είπα τη προσωπική μου ιστορία, πώς με βλέπουν οι άλλοι, σεβασμός της διαφορετικότητας, να μπαίνω στη θέση του άλλου, το κερδίζεις, δηλαδή στη συνεργασία, το εμείς και αυτά. Ελπίζω να πήρατε έστω μια λέξη, θα σας βοηθήσει. Συλλογικά, όπως θέλετε και καλύτερα, πράγμα που σας έχω δώσει. Μπορούμε να πάρουμε κάποιες ερωτήσεις, αν θέλετε, παρατηρήσεις, σχόλια. Ναι. Θα κάνω μια ερώτηση των ημερών. Θεωρείτε και στον πολίτη ποια νοημοσύνη να λειτουργήσει ώστε να δράσει ορθολογικά και να φέρει το σωστό στην κοινωνία? Πολύ καλή ερώτηση, ξέρετε τι ερώτηση. Προσέξτε. Πλέον εδώ που φτάσαμε εδώ που νους ποτέ δεν το είχε βρει. Εντάξει, δεν τα φάγαμε μέσα από τον πάγκο αεροδρομάτους. Αλλά έχουμε μια ευθύνη σε αυτό που δεν κάναμε ορθολογικές συμπεριφορές. Τι σημαίνει το αρχικά? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αξιολογούμε τους πολιτικούς με βάση τη διαδρομή και τα αποτελέσματα. Στη διαδρομή έχει και κάτι άλλο. Δηλαδή εγώ μπορεί να σε δέρνω, να σου πείσεις το πάτωμα, έχω αποτέλεσμα. Αλλά ο τρόπος που το επιτυχάνω δεν στηρίζεται σε αξίες. Ξέρετε τι συνεργασία. Άρα πρέπει να αξιολογούμε τους πολιτικούς, τις πολιτικές και τα κόμματα με βάση τη διαδρομή των στελεχών τους και τα αποτελέσματα. Αυτό για μένα είναι ο ορθολογισμός. Και αφού τους αξιολογήσουμε, να κάνουμε τις καλύτερες επιλογές για το ατομικό και το κοινό καλό, γιατί το πρώτο δεν μπορεί να υπάρξει παρά μόνο για ελάχιστος χωρίς το δεύτερο. Για κάποιους υπάρχει. 100 άτομα ελέγχουν το 80% του φύγει. Για αυτό σου δίκαιο. Άρα για μας, ατομικό καλό χωρίς κοινό καλό δεν μπορεί. Άρα να κάνουμε την καλύτερη επιλογή επιλογή για το ατομικό και το κοινό καλό. Προσέξτε, ο ορθολογισμός λέει βράχη πρόθεσμα και μακροπρόθεσμα.
Γιατί οι εφήμεροι ευμάρια που είχαμε για να είναι αυτή η πολιτική, είδατε πως μας οδήγησε. Αυτό πιστεύω είναι η εφαρμογή του ορθολογισμού από τους πολίτες για πολιτικές επιλογές στις συμπεριφορές. Και βέβαια, θα πούμε και κάτι άλλο στους πολίτες. Ο ορθολογισμός είναι να ξέρεις ότι άλλες εγκαταστάσεις στο περιβάλλον μπορεί να το κάνουν και άλλοι, τους συμφέρουν στο σύστημα από το περιβάλλον. Άρα και οι συμπεριφορές μας ως πολίτες, ως επαγγελματίες, παίζουν κοινωνικούς ρόλους. Δάσκαλους, καθηγητές, επιστήμονες, επιχειρηματίες. Δεν μπορεί ο επιχειρηματίας, γιατί και αυτή είναι πολιτική λειτουργία. Να είναι κερδοσκόπος, πρέπει να η επιχείρηση να δημιουργεί αξία και για τους μετοχούς, και για τον εργαζόμενο, και για τον καταναλωτή και για την κοινωνία. Αυτή είναι η έννοια της ορθολογικής πολιτικής επιλογής και συμπεριφοράς με την ουσιαστική έννοια της θετικότερου πολιτικής. Άλλη ερώτηση. Άρχε. Μάλλον κουραστήκατε σας κουράσει. Ναι, όπως είναι ένα άλλο παιδί. Μιλήσω καθαρά για θέμα δεν είναι ακριβώς πολιτική, σαν άνθρωποι. Μα η οδηγία μου δεν είναι πολιτική, απλά αναφέρθηκα έτσι. Θα πιάσω. Τι μπορούμε να κάνουμε που μας θεωρούν χαζούς, εδώ δεν είμαστε και δεν μπορούμε να το δείξουμε που δεν είμαστε. Κοίταξε, τώρα το έβαλες πολύ αφορικά. Δηλαδή, ένας που είναι χαζός για να μην μπορεί να τα αποδείξει, μπορεί να είναι δύο οι αιτίες. Μία ότι δεν είναι από τον τρόπο, και δεύτερον, σε αυτό που θέλω να το αποδείξω, έχει τόσο κλειστά τα αυτιά, που ό,τι και να το πω δεν μπορεί να το δεχτεί. Διότι αν υπάρχουν πάρα πολλά έτσι, πρέπει να ψάχνουμε να ακούσουμε τις αιτίες. Όταν θέλουμε να ορίσουμε προβλήματα στον ορθολογισμό, το πρώτο πράγμα πρέπει να δούμε τις αιτίες. Άλλες, θέλω να αποδείξω ότι δεν είμαι χαζός, αλλά δεν μπορώ να το αποδείξω. Εγώ βάζω για να ακούσουμε τις αιτίες, θέλω να βάζουμε πάντα τη λέξη γιατί. Και όχι μια φορά με ζωή. Γιατί δεν μπορώ να το αποδείξω. Τι φταίει, δεν έχω τον τρόπο, δεν θέλω. Φταίει ο απέναντι. Και αν φταίει ο απέναντι, γιατί φταίει ο απέναντι. Γιατί θέλει να πνευματίσει κάτω, γιατί με ανταγωνίζεται, για να μην του πάρω μια δεκάρα παραπάνω. Άρα αυτή η ανάλυση πρέπει να γίνει, νομίζω. Είναι συγκεκριμένο αυτό, αν καταλαβαίνω το ερώτημα. Πώς να αποδείξουμε σε αυτούς που μας κυβερνάνε ότι δεν είμαστε κουτί όπως νομίζουμε. Είναι συγκεκριμένο να αποδείξουμε αυτό σε αυτούς. Αυτό με έναν τρόπο. Να μην συμπαρασυρώμαστε. Από αυτούς που τους βάζουν φωτοστέφανα, την προπαγάνδα. Μα έπαιζε στο κουτί αυτό που σας λέω. Αυτοί πρέπει να βγει και εμείς πρέπει να τους αποδείξουμε και στις στιγμή, αλλά θα σας αποδείξουμε ότι δεν είναι σωστό. Δεν είναι. Πρέπει να αποδείξουμε το άλλο που είπατε, ότι μπορούμε να συνεργαστούμε να φτιάξουμε διαφορετικά πράγματα από αυτά που μπορούν να κυβερνάνε εκεί. Επειδή όπως φαίνεται στο δικό μου το χωριό, κατά το χωριό και ο πρόεδρος και κατά τον Βασταγό και τον Φόρτο. Ωραία, έχουμε αντιδικία με κάποιους που θεωρούμε ότι νυν και ΑΕ πρέπει να είναι εκεί που είναι. Σωστό. Εγώ, άμεσα Καναδένες, έχω δώσει καριέρες, όλα τα βιβλία μου στην Αγγλία, στο μεγαλύτερο γραφικό οίκο, συγγραφέας, καθηγητής, οίκος επιχειρήσεων και βγήκα στο κουμπέτι και μου βγαίνει ψυχή, έτσι. Με πενικά μέσα, δεν άφησα τη δουλειά μου και οι συνεργάτες μου κάτι πρέπει να κάνουν, ο καθένας στο κουμπέτι. Αλλά έξω από το κουμπέτι. Έξω από το προπαγάνδα. Και εγώ το ρωτήσω. Άλλη ερώτηση στο σχολείο. Ναι. Από ό,τι αναφερθήκατε στα είδη της νοημοσύνης, δεν άκουσα για την τεχνητή νοημοσύνη. Για την τεχνητή νοημοσύνη. Τεχνική. Δεν άκουσα. Δεν υπάρχει τεχνική νοημοσύνη. Ναι, υπάρχει. Όχι. Ακούστε. Υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη σε εσάς. Εκτός και αν μιλάτε το artificial intelligence. Τεχνητή νοημοσύνη. Όχι τεχνική, τεχνητή νοημοσύνη. Ωραία. Αυτό δεν είναι νοημοσύνη του ανθρώπου. Αυτό είναι τα συστήματα που λέμε, τα πληροφοριακά και αλγοριθμικά συστήματα
που είναι έξυπνα. Δηλαδή, λύνουν πολύ δύσκολα προβλήματα. Αυτό είναι τεχνητή νοημοσύνη. Δεν είναι νοημοσύνη του ατόμου. Ναι, αλλά αυτά μπορεί να σπάσουν το κουτί που λέει. Άρα, από τη στιγμή όπως αυτά δεν έχουν καταφέρει, μας βοηθάνε, αλλά από βάση κομπιούτερ και οι αλγόριθμοι, παρότι ξέρουν ότι σε μπορεί να σπάσουν το κουτάκι. ναι, βοηθάνε όλα αυτά. Σας είπα και για τον τρόπο της δημιουργικότητας. Για να κάνουμε ανάλυση σε πιθανότητες, για παράδειγμα, πώς έχει να βρει το ένα ή το άλλο στη θεωρία των πιθανότητων, η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιεί όλα αυτά και μας κάνει ανάλυση δεδομένων, αυτό μας κάνει. Και μας δείχνει, μας δίνει τα δεδομένα επεξεργασμένα για να κάνουμε καλύτερες αποφάσεις. Αλλά αυτό δεν είναι νοημοσύνη του ατόμου. Είναι τα συστήματα πληροφορικής μαζί με ποσοτικά μοντέλα. Πρέπει μια άλλη υποστροφή. Η υποστροφή στον Μεσσία. Η υποστροφή στον Μεσσία. Στον Μεσσία. Κάποιος. Αν συνεχίσουμε, εγώ από μικρό παιδί δεν πίστευα ούτε σε Μεσσίας, ούτε σε Σωτήρας. Θυμάστε τον Καματερό, με το νερό. Το θυμάστε, τον υποστηρίζανε και μεγάλες εφημερίδες του. Και έτρεξε ο απελπισμένος ο κόσμος να πάρει νερό για τον καρκίνο. Οι νέοι δεν το ξέρετε. Είχε βγει ένας τρελός και πουλάγε νερό για τον καρκίνο. Έλεγε είναι φάρμακο. Απλό νεράκι. Και τον υποστηρίζαν και μεγάλες εφημερίδες. Που υπάρχουν και σήμερα. Δεν θέλω να τα λέω εγώ, εσείς θα τα λέω. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Ναι. Λίγο πιο δυνατά αυτό. Στο τέλος της ομιλίας σας, αναφέρετε ότι η λύση για τα παιδιά της δικής μου γενιάς και τους λίγο μεγαλύτερους είναι η μετανάστευση στο εξωτερικό. Ή να φτιάξετε τη δουλειά σας 4. Προσέξτε, πάντα υπάρχουν κάποιες θέσεις, παιδιά. Απλά τώρα θέλει περισσότερο ψάξιμο. Αλλά όταν έχεις 50.000 καλούς και υπάρχουν 5.000 θέσεις, 45 δεν σημαίνει ότι εσύ δεν μπορεί να είσαι μέσα στις 5. Ψάξτε το αυτό. Τι λέω εγώ. Οι ευκαιρίες είναι περιορισμένες. Αν δεν μπορέσεις να πεις αυτές τις θήκες που υπάρχουν, δεν ψάξει και δίπλα. Και πρώτα είπα, πριν πας έξω, δεν πας συνεργασία. Ένας έχει χωράφια. Ο άλλος έχει τυπική παραγωγή. Άλλος έχει 5 δεκάρες. Συνεργαστείτε τι κάνει. Την άλλη της λέω, μου λέει, ξέρω 8 γλώσσες. 8 γλώσσες. Ωραία. Εσύ, άσε τώρα, σε φροντιστήριο, στη Συρίγη, γιατί στο δημόσιο δεν τρέχει. Σε ιδιωτικό σχολείο, δύσκολα θα βρεις. Ανέψε ακόμα, τους τώρα βρεις. Δεν κοιτάς εκεί, πας και κάνει με κάτι σπουδισμό, τις φορές γλώσσες στη Ρεζίδη. Με κάποιους άλλους. Άλλος μπορεί να έχει ο άλλος θα είναι γυμναστής και να ξέρει ονομασία. Να προσφέρει σε ένα τουριστικό προϊόν που δεν υπάρχει. Δρομές απαράγια δεν είναι. Αυτό λες. Αλλά δεν αποκλείουν το έξω. Γιατί δεν τα άλλο. Όχι. Αυτό είναι το θέστο. Η πατρίδα σου ξεπουλάς, σαν πληροφορώ ότι ο οικουμενικός πολιτισμός και μακριά από μένα ο δημιουργισμός, έτσι. Μακριά από μένα ο δημιουργισμός. Την αγαπάνε περισσότερο το τέλος. Και έτσι τη στηρίζουν περισσότερο από ό,τι στηρίζουν αυτοί από εδώ μέσα. Άρα δεν είναι ότι δεν αγαπάνε την πατρίδα σου. Εγώ το μόνο που δεν θέλω να μου πεις δεν θέλω να πω αλλάξω, γιατί γουστάρα αυτή τη ζωή εδώ πέρα που κάνουμε, αυτό το κλίμα, αυτό τον τόπο. Και έχουμε τους δικούς μου, τους φίλους μου, τους γονείς μου, που γουστάρουν να ζήσω εδώ. Έχω δικαίωμα να ζήσω εδώ. Αλλά μην μου πεις όμως ότι δεν θα φύγω να μην θεωρηθώ μη πατριώτης, Έλληνας. Θα τη βοηθήσετε περισσότερο. Αρχίζει να αγαπάτε. Να μην μας ακολουθεί αυτή η σκέψη. Είπε για όσους επιλέγουν εξαρτημένη εργασία, μια λύση είναι έξω. Αλλά το σημαντικότερο είναι να δημιουργήσει μια θέση για σένα μέσα. Το είπα πρώτος. Μα επειδή αυτό το πίσω. Αλλά απλά έβαλα όλες τις εναλλακτικές, γιατί στον ορθολογισμό πρέπει να βάζεις όλες τις εναλλακτικές. θα σας σοκάσει. Το πρώτο δεύτερο χρόνο της εκπαιδείας δόθηκαν τόσο άμυνα και είπαν Για κουνέλια. χείρο. Και για κουνέλια. Λοιπόν,
αναπτύχθηκαν πολλές μορφές. Και όταν ήταν ο έτοιμος εθνικό κρέας στην αγορά, δώσανε σε έναν εθνικό μια άλλη εισαγωγή. Έφερε διάφορα πράγματα, εγώ να τους ανώμους, χρεωθήκαν στις στράτες. Γιατί το λέω αυτό. Δεν είναι μόνο να πεις να δημιουργήσουμε μια θέση εργασίας. Εδώ. Πώς θα δημιουργήσουμε, εδώ τους ζητήσει. Τι έκανε για αυτό. Το 70% των ιδιωτικών και των ιδιωτικών που θα εισφράχει. Κάνει αυτό ότι δηλαδή έχω αγορά, έχω την ικανότητα να παράξω κρέας χωρίς το πρόβλημα. Ερχόμαστε με αυτόν τον διεθνή καταστασμό εργασίας, ο οποίος είναι εξαιρετικός. Ναι, εκεί λοιπόν μπαίνει η πολιτική να βάλει κανόνες. Μια μικρή χώρα πρέπει να υπάρχει σε ένα ευρύτερο σύνολο που λέγεται Ευρωπαϊκό. Τώρα, πιάσουμε το ζήτημα της ανάπτυξης. Έχω να σας πω πράγματα, δεν τελειώσουμε ποτέ. Τελειώνουμε στο εξής. Αυτό το περί διεθνούς παγκοσμιότητας και παγκοσμίου είναι ένα παιχνίδι. Δεν μπορούμε να το παίξουμε τα άτομα. Δεν μπορούμε να το παίξουμε και οι μικρές χώρες. Είναι το παιχνίδι των εξαιρετικώς ισχυρών του πλανήτη. Το να μένουν ακόμα εκμάρτητοι αυτή τη ιδεολογία να θεωρούμε δηλαδή ότι το άνοιγμα αντίθεση του κόσμου, παγκοσμιοποίηση, είναι κάτι που πρέπει, είναι φάρμακο που πρέπει να το πιούμε οπωσδήποτε, δεν είναι. Θυμάμαι την πολύ κυρία Δαμασκάνη, η οποία έκανε μια γνωστή πορεία από τον σταλινισμό στον φιλελευθερισμό, λέει δεν έχουμε αντιληφθεί ότι πρέπει να τρέχει τη μέρα. Δηλαδή μια ζωή ανταγωνισμός. Δεν θα εισάγεις εγώ στα βιβλία μου, λέω το άλλο. Ένα αντίθετο, τελειώνω. Χωρίς περιορισμούς, το οικονομικό φαινόμενο για τις τρεις χώρες για τα άτομα, χωρίς περιορισμούς αυτά που έκαναν παλιά δεσμολογική πολιτική, χωρίς πρόγραμμα προσβάσιμο στους μικρούς και στους μεσαίους, υπάρχει περίπτωση λύσεως. Είναι περιορισμό, να ξέρουμε για παράδειγμα τι Αν ανοίξουμε τώρα, θα ξαναξεκινήσουμε την κουβέντα από την αρχή. Θα σας κάνω μια διάλεξη πάλι, όχι τόσο μεγάλη. Ένα τέταρτο και μετά εσείς δεν θα μας έρθετε με τίποτα. Έχετε δίκιο. Εγώ κρατήστε μόνο τα εξής. Δεδομένων των περιορισμών, πρέπει να εξαρτήσουμε την διαδικασία μας και έχουμε μεγάλο περιθώριο. Ξέρω τι σημαίνει το καπιταλιστικό σύστημα, ξέρω τι σημαίνει η παγκοσμιοποίηση. Αλλά είναι ένα πράγμα να γράψουμε τη δικιά μας ιστορία και δεύτερο πράγμα να επηρεάσουμε την ιστορία που γράφουν οι άλλοι για μας. Σαφέστατα, δεδομένου αυτού, ότι χρειαζόμαστε ένα κράτος που να υπηρετεί την ανάπτυξη του πολίτη και πολιτικές που να ενισχύουν αυτά τα παιδιά ή αυτά που είπατε, είναι δεδομένο το ιδέα. Δεν έχουμε τίποτα. Αλλά αν όμως αυτή την ποιότητα δεν τελειώσουμε. Παρ' όλα αυτά, και να μην είναι αντιπρόσωποι στο χάος, λέω ότι μπορούμε να ξεπεράσουμε τα πάντα αν ενεργοποιήσουμε τις συλλογικότητες και ερήμη των αγροτών, ερήμη των κυβερνήσεων, οι ίδιοι οι πολίτες, φέρνουν σε συνάντηση την παραγωγή την κατανάλωση και αντιστρόφως. Δηλαδή, δημιουργώντας τους όρους της δικής μας αγοράς. Δηλαδή, να το κλείσουμε. Να το κλείσουμε. Ένα κομμάτι της κοινωνίας μας δεν είναι σημαντικό. Καταρχήν ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή. Έβαλες δύο μεγαλύτερες από τις τιμές. Τιμές στην κατήργηση. Είναι και αυτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κουλαντά. Πιστεύω ότι μας έδωσε πάρα πολλά για να μπορέσουμε να σκεφτούμε και να βρούμε τρόπους να τα βάλουμε σε εφαρμογή, γιατί η γνώση, αν είναι απλή γνώση, δεν έχει κανένα νόημα. Πρέπει να γίνει μάθηση και μάθηση σημαίνει πάνω τη γνώση για την περισσότερά μου. Για να εξυπηρετήσει τη ζωή μου, να βελτιώσει τη σχέση μου και να οδηγήσει τον κόσμο μας μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.